Γεια σας και πάλι! Όπως βλέπετε από τον ντύσιμο εδώ, εξακολουθεί να είναι Κυριακή εδώ στο Λονδίνο. Μόλις έχω ολοκληρώσει τα 2 βίντεο τα οποία αφορούσαν στην Σαρία και ετοιμαζόμουν να κλείσω την κάμερα, μάλλον την έκλεισα την κάμερα, ετοιμαζόμουν να αρχίσω να κάνω τους υποτιτλισμούς για να δημοσιεύσω τα βίντεο, όταν μου ήρθαν 2 ερωτήσεις σε κάποιο από τα προηγούμενα βίντεο στο κανάλι στο YouTube. Οι ερωτήσεις θα σας τις διαβάσω. Η μία λέει, σύμφωνα με τη Σαρία πώς πρέπει να τιμωρηθεί ένας άνδρας εάν βιάσει την σύζυγό του. Και από κάτω, προσωπική ερώτηση σε μένα, Σοφία, γιατί είναι νόμιμος ο βιασμός παιδιών και γυναικών στο Ισλάμ? Και μιας που μιλήσαμε για τη Σαρία, λέω να την απαντήσω αυτή την ερώτηση. Πριν μπω σε αυτή τη διαδικασία. Απευθύνομαι σε εσάς οι οποίοι είστε μουσουλμάνοι και οι οποίοι είτε γεννημένοι μουσουλμάνοι είτε έχετε αλλάξει την πίστη σας. Θα δείτε τέτοιου είδους ερωτήσεις. Είναι οι κλασικές ερωτήσεις. Κατά κύριο λόγο, ο τρόπος με τον οποίο όσοι μισούν το Ισλάμ επιτίθενται στους μουσουλμάνους είναι στο οικογενειακό δίκαιο και στη θέση της γυναίκας. Γιατί μπορούν. Γιατί εκεί είναι το θέμα, αυτό είναι το σημείο στο οποίο λυσθένει το Ισλάμ. Και σας μιλάω σαν γυναίκα η οποία είμαι εξαιρετικά ανεξάρτητη, εξαιρετικά δυναμική. Και ήταν ο κύριος λόγος για τον οποίο εγώ δεν είχα αλλάξει. Ενώ διάβαζα, μάθαινα, ενδιαφερόμουν για το Ισλάμ, για 10 χρόνια σχεδόν δεν άλλαξα την πίστη μου. Μέχρι ότου ξεκαθάρισα στο μυαλό μου 5 πράγματα και κατάλαβα ότι ναι, σαν γυναίκα, με το δικό μου χαρακτήρα θέλω να είμαι μουσουλμάνα. Πριν μπω σε αυτή τη διαδικασία όμως, όταν δέχεστε τέτοιου είδους ερωτήσεις, πρέπει να σκέφτεστε 3 πράγματα. Ή θα μιλήσω για το τι κάνω εγώ. Και από εκεί και πέρα, ακολουθείτε ή όχι τη συμβουλή μου. Το πρώτο πράγμα είναι να κάνετε μία μικρή αξιολόγηση του ατόμου το οποίο σας ρωτάει. Εδώ, ο συγκεκριμένος χρήστης του YouTube, ενώ γράφει πάρα πολύ καλά ελληνικά, το όνομα του χρήστη είναι Rickenbark Von Braun. Κανείς Έλληνας δεν έχει αυτό το όνομα. Άρα είναι ένα τρόλ. Είναι ένας λογαριασμός πίσω από τον οποίο μπορεί να είναι ένα 13χρονο που βαριέται και δεν ξέρει τι να κάνει, ένας 60χρονος, μια γυναίκα, ένας άντρας, ένα non-gender person, μπορεί να είναι κάποιος πολύ μορφωμένος άνθρωπος ή κάποιος εντελώς αμόρφωτος άνθρωπος, οποιοσδήποτε. Αυτή τη στιγμή κανείς δεν μπορεί να ξέρει. Εγώ, ας πούμε, όλοι μπορούν να δουν ποια είμαι. Το προφίλ μου είναι ανοιχτό. Τέτοιου είδους προφίλ, μην μπαίνετε στον κόπο. Είναι τρόλ. Υπάρχει μόνο και μόνο για να δημιουργεί τέτοιου είδους θέματα. Μπήκα, τσέκαρα το λογαριασμό. Αυτός ο λογαριασμός έχει μέσα 4 βίντεο, 3 εκ των οποίων είναι εναντίον του Ισλάμ. Και να μου πεις, και γιατί αυτό είναι σημαντικό, έχει σημασία πριν μπω σε διαδικασία να απαντήσω την οποιαδήποτε ερώτηση για το Ισλάμ, να ξέρω εάν ο άνθρωπος αυτός ρωτάει γιατί πραγματικά θέλει να μάθει, ή ρωτάει για να δημιουργήσει θέμα, να πω κάτι μετά να πει κάτι αυτός και στο τέλος να νιώσει ότι έχει νικήσει. Δηλαδή ουσιαστικά αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο θέλει να τραβήξει ενέργεια και θέλει να νιώσει ότι εγώ είμαι καλύτερος ή καλύτερη. Μπορεί να είναι γυναίκα. Προσωπικά δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία. Καθόλου όμως. Ούτε σαν άνθρωπος, ούτε σαν μουσουλμάνα συγκεκριμένα. Δεν είμαι υπεύθυνη να ευχαριστήσω κανέναν. Δεν είμαι εδώ για να ικανοποιήσω κανέναν άλλον εκτός από το Θεό. Και σε οτιδήποτε έχει να κάνει με τις πράξεις μου, όταν αυτές οι πράξεις δεν επηρεάζουν κάποιον άλλο, για παράδειγμα, εάν προσεύχομαι, θεωρητικά πρέπει να προσεύχομαι. Εάν δεν προσεύχομαι, δεν θα απολογηθώ σε κανέναν θνητό. Γούστο μου καπέλο μου, που λέμε στην Ελλάδα. Αν βάζω make-up ή δεν βάζω make-up, εάν ντύνομαι ή εκδίνομαι, εάν βάφω τα νύχια μου, αν δεν τα βάφω τα νύχια μου. Όσο η πράξη μου δεν έχει επίπτωση στην κοινότητα, σε κάποιον άλλο άνθρωπο, δεν υποχρεούμε να δίνω λογαριασμό σε κανέναν θνητό. Αυτό είναι ένα κομμάτι για τις δικές μου τις πράξεις. Εάν δεν υποχρεούμε να δίνω λογαριασμό για τις δικές μου πράξεις, φανταστείτε
πως δεν υποχρεούμε να δίνω λογαριασμό για τις πράξεις κάποιων άλλων. Εγώ δεν θα κάτσω να απολογηθώ για τις πράξεις άλλων μουσουλμάνων. Δεν με αφορά. Και όπως ήδη έχω αναφέρει και σε προηγούμενα βίντεο, το Ισλάμ δεν είναι ένα. Εγώ, σαν μουσουλμάνα, δεν είμαι το ίδιο με έναν σαλαφιστή μουσουλμάνο. Εγώ είμαι προοδευτική, είμαι progressive Muslim. Δεν είμαι το ίδιο με έναν σαλαφιστή. Και δεν είμαι το ίδιο με έναν Σίιτη. Δεν είμαι το ίδιο. Υπάρχουν τόσες πολλές εκδοχές του Ισλάμ. Δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Άρα δεν θα μπορώ να δικαιολογηθώ για τις πράξεις άλλων μουσουλμάνων, σε καμία περίπτωση, ούτε θα μπορώ να δικαιολογηθώ για το Ισλάμ. Και θα μου πεις εδώ, η κύρια απάντηση που έρχεται εδώ είναι ότι και τότε πώς επέλεξες το Ισλάμ αν δεν είναι τέλειο ή αν δεν είναι, ξέρεις, αν παραδέχεσαι ότι υπάρχουν προβλήματα. Εδώ θα σας πω ότι τα πάντα, οποιοδήποτε σύστημα, πνευματικό, θρησκευτικό, φιλοσοφικό, οποιοδήποτε σύστημα έχει μέσα τον ανθρώπινο παράγοντα, έχει και κάποιο πρόβλημα. Τίποτα δεν είναι τέλειο. Και γι' αυτό κάποιοι μουσουλμάνοι λένε ότι εγώ θα ακολουθώ μόνο το Κοράνι, που είναι ο νόμος του Θεού. Ή τα λόγια του Θεού. Από εκεί και πέρα, ακόμα και τα χαντίθ βασίζονται σε ανθρώπινες ενέργειες. Επισέρχεται το ανθρώπινο στοιχείο, ο ανθρώπινος παράγοντας. Άρα, σε τέτοιου είδους τρολίστικες ερωτήσεις δεν μπαίνω να απαντήσω. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό να δείτε την ερώτηση. Το ίδιο άτομο έχει κάνει 2 ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση είναι λίγο πιο λογική. Πώς πρέπει να τιμωρηθεί ένας άνδρας εάν βιάσει τη σύζυγό του, σύμφωνα με τη Σαρία? Αυτή είναι λογική ερώτηση. Αναγνωρίζει αυτό το άτομο ότι αυτό μπαίνει στη Σαρία. Και όπως ήδη έχω πει στο προηγούμενο βίντεο, η Σαρία δεν είναι ο νόμος του Θεού. Δεν είναι αμιγώς ο νόμος του Θεού ή ο λόγος του Θεού. Η Σαρία έχει μέσα φικ, έχει μέσα τον ανθρώπινο παράγοντα. Η άλλη ερώτηση εδώ, και στην οποία ερώτηση λέει γιατί είναι νόμιμος, και η λέξη νόμιμος είναι γραμμένη με κεφαλαία, δεν ξέρω αν μπορεί να φανεί στην κάμερα. Γιατί είναι νόμιμος ο βιασμός παιδιών και γυναικών στο Ισλάμ. Ποιο Ισλάμ, αδερφέ? Ποιο Ισλάμ? Δεν έχουμε πει 1.000.000 φορές ότι δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα ως Ισλάμ? Δεν υπάρχει ένα Ισλάμ? Ισλάμ είναι μια ιδέα, ένα notion. Η θρησκεία που λέγεται Ισλάμ έχει πολλά παρακλάδια. Και η λέξη νόμιμος με κεφαλαία. Άρα αυτό το άτομο λαμβάνει ως δεδομένο ότι είναι νόμιμος. Είναι νόμιμος. Άρα πες μου εσύ, Σοφία, γιατί είναι νόμιμος? Όχι, αδερφέ, δεν θα σου πω. Εν πρώτης, δεν είναι νόμιμος. Θα ήταν νόμιμος στο Ισλάμ εάν μέσα στο Κοράνι έλεγε ο καλός Θεός «Αμέτε βιάστε τη γυναίκα σας ελεύθερα και μπράβο παιδιά μου». Αυτό θα ήταν νόμιμο στο Ισλάμ, αν ήταν μέσα στο Κοράνι και ήταν ξεκάθαρα υπομένο. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει μέσα στο Κοράνι, δεν είναι νόμιμο. Πάμε τώρα να πούμε στην ουσία του πράγματος, γιατί είναι κλασική ερώτηση. Και στην πρώτη ερώτηση, πώς πρέπει να μάλλον σε αυτή την ερώτηση που λέει ο βιασμός παιδιών και γυναικών, εδώ μέσα μπαίνει το γνωστό στοιχείο σε όλους, του γάμου της Αΐσα, σε τελευταία συζύγου του προφήτη Μωάμεθ, peace be upon him, ο οποίος έγινε όταν η Αΐσα ήταν ακόμα παιδί. Κάποιοι μουσουλμάνοι λένε ότι ο προφήτης περίμενε μέχρι ότου η Αΐσα έρθει σε ηλικία κατάλληλη για να συνευρεθεί ερωτικά μαζί της, παρόλο που ήταν παντρεμένοι. Ήταν παντρεμένοι, απλά δεν είχαν ερωτική συνέβρεση. Κάποιοι άλλοι δεν το συζητούν. Τι έγινε, κανείς δεν ξέρει, μόνο οι 2 τους γνωρίζουν. Από εκεί λοιπόν παίρνουν πληροφορίες, βασίζονται όσοι είναι εναντίον του Ισλάμ για να λένε ότι στο Ισλάμ επιτρέπεται ο βιασμός παιδιών ή ο γάμος παιδιών, αλλά και μουσουλμάνοι. Υπάρχουν πάρα πολλοί μουσουλμάνοι, ιδιαίτερα σε χώρες τύπου Αφγανιστάν, Πακιστάν, οι οποίοι μέχρι και στις μέρες μας παντρεύουν τα κορίτσια τους σε παιδική ηλικία, βασισμένοι σε αυτό. Άρα δεν θα κατηγορήσω όσους είναι ενάντια στο Ισλάμ. Και είναι ένα κομμάτι το οποίο μου δημιουργήσει πολύ μεγάλο πρόβλημα για πάρα πολλά χρόνια. Πάμε τώρα στην ουσία του πράγματος. Προσωπικά, σαν Σοφία, είμαι ενάντια σε οποιοδήποτε είδους σωματικής επαφής, μέσα σε γάμο, έξω από γάμο, δίπλα σε γάμο, ατόμου το οποίο δεν είναι 18 ετών. Και θα μου πεις, εδώ στην Αγγλία, ας πούμε, στα 16 ενηλικιώνονται. Μόρ, και δεν πάνε ενηλικιώνονται σε όποια θέλουν.
Αν είσαι κάτω των 18, εγώ θεωρώ ότι δεν πρέπει να κάνεις κάτι. Δεν πρέπει να γίνεται. Επίσης όμως, εξίσου, είμαι ενάντια στο γάμο σε οποιαδήποτε ηλικία, εάν και τα δύο μέρη ή στη ερωτική συνέβρεση, γιατί εδώ πέρα το θέμα, η ερώτηση δεν έχει να κάνει με το γάμο, έχει να κάνει με την ερωτική συνέβρεση. Εάν και τα δύο άτομα δεν το θέλουν, δεν το επιθυμούν. 40 χρονών να είσαι, εάν δεν το θέλεις, δεν πρέπει να το κάνεις. Προσωπική άποψη. Και πάμε τώρα στη Σαρία. Γιατί υπάρχει αυτή η ερώτηση για εσάς που δεν γνωρίζετε. Υπάρχει διότι μέσα στις γραφές λέγεται ότι όταν ο σύζυγος, ο άντρας σύζυγος, θελήσει τη σύζυγό του, αυτή πρέπει να συμμορφωθεί και ακόμα και αν βρίσκεται στο φούρνο, ακόμα και αν φουρνίζει. Που ξέρετε τώρα, αν φουρνίζεις, πρέπει να έχεις το νου σου στο φαΐ. Όχι, οι γραφές λένε ότι έχει δικαίωμα ο σύζυγος και ότι όταν θελήσει τη γυναίκα του, η γυναίκα του πρέπει να συμμορφωθεί ακόμα και σε αυτή την περίσταση. Αυτό λοιπόν το χρησιμοποιούν οι άνθρωποι έξω από το Ισλάμ, αλλά και μέσα στο Ισλάμ, κάποιοι άντρες, για το εξισώνουν με το βιασμό. Ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Στα χαντίθ, ο προφήτης έχει δώσει σαν σύσταση να το πεις, νόμο να το πεις, όπως θες πες το. Ένας άντρας για να συνευρεθεί ερωτικά με τη σύζυγό του, συγκεκριμένα ο προφήτης έχει πει, μην πέφτετε πάνω στις γυναίκες σας σαν ζώα, στείλτε τους πρώτα έναν αγγελιοφόρο για το ότι θέλετε να συνευρεθείτε ερωτικά μαζί τους. Και όταν οι companions, οι άνθρωποι γύρω του, τον ρώτησαν τι είδους messenger να στείλουμε, τι είδους μήνυμα, ο προφήτης είπε γλυκά λόγια και φιλιά. Άρα ο προφήτης, και εδώ είναι, θα πάει σε αυτό το βίντεο, θα φτιάξω ένα βίντεο, ήδη το έχω αναφέρει, για το σεξ, πώς είναι το σεξ στο Ισλάμ. Άρα το σεξ στο Ισλάμ ανάμεσα σε συζύγους πρέπει να γίνεται με καλό τρόπο, με γλύκα, με... Ο γάμος, και σε πολλά σας στις γραφές, δίνουν έμφαση στο γεγονός ότι να προσέχετε τις γυναίκες σας, οι γυναίκες σας είναι τα ρούχα σας, σας προστατεύουν και σας, ξέρω. Η ιδέα του γάμου στο Ισλάμ είναι η ιδέα δύο ανθρώπων οι οποίοι αγαπιούνται και μένουν μαζί για όσο αγαπιούνται. Σε αντίθεση με τον χριστιανισμό, στον οποίο ο χριστιανισμό το διαζύγιο δεν επιτρέπεται και γι' αυτό ο κόσμος στην Ελλάδα δεν δίνει σημασία στη θρησκεία. Ο τρόπος που ζει ο Έλληνας δεν είναι σύμφωνα με τον χριστιανισμό. Γι' αυτό στο χριστιανισμό ένας ιερέας δεν μπορεί να χωρίσει. Γιατί στο χριστιανισμό το διαζύγιο δεν επιτρέπεται. Σε αντίθεση με αυτό, στο Ισλάμ το διαζύγιο επιτρέπεται. Και ενώ υπάρχει στη Σαρία συγκεκριμένα υπάρχει μεγάλη βαρύτητα στο ότι ο άνδρας μπορεί να χωρίσει τη γυναίκα του εύκολα, στην πραγματικότητα, πάλι από τον προφήτη, πάλι από το χαντίθ, υπάρχει χαντίθ, στο οποίο μια γυναίκα πήγε στον προφήτη και του λέει: Προφήτη, εγώ θέλω να χωρίσω τον άντρα μου. Και της λέει ο προφήτης: γιατί, τι σου έχει κάνει. Και είπε η γυναίκα: δεν μου έχει κάνει τίποτα. Απλά δεν μπορώ να τον βλέπω. Δεν αντέχω να τον βλέπω μέσα στο σπίτι. Δεν τον θέλω, ρε φίλε. Ξέρετε τι έκανε ο προφήτης. Ο προφήτης της είπε: ωραία, δώσ' του πίσω την πρίκα που σου πλήρωσε. Ρώτησε, πριν από αυτό ρώτησε το σύζυγο. Του λέει: θες να τη χωρίσεις τη γυναίκα σου? Και λέει αυτός: όχι, εγώ την αγαπάω, εγώ θέλω να την κρατήσω. Παρόλα αυτά, ο προφήτης είπε στη σύζυγο: δώσ' του πίσω την πρίκα που σου έδωσε και ο γάμος δεν υφίσταται πλέον, είσαι ελεύθερη. Πείτε μου τώρα εσείς, στο χριστιανισμό, κατά πόσο αυτό θα μπορούσε να γίνει. Κατά πόσο μια γυναίκα θα μπορούσε να φύγει από το γάμο απλά επειδή δεν γουστάρει άλλο πια τον άντρα της. Ακόμα περισσότερο πείτε μου πώς το νομικό σύστημα στην Ελλάδα. Μπορείς να πας να βγάλεις διαζύγιο, το οποίο δεν είναι συνενετικό, έτσι, γιατί εδώ δεν υπήρχε συνένεση. Ο σύζυγος ήθελε να την κρατήσει τη γυναίκα του. Μπορείς να πας να βγάλεις μονομερός διαζύγιο στην Ελλάδα με μόνο επιχείρημα ότι απλά τον βαρέθηκα, δεν μ' αρέσει, δεν τον θέλω άλλο πια. Δεν μπορείς. Δεν υπάρχει αυτή η ελευθερία. Αυτή η ελευθερία υπάρχει στο Ισλάμ. Άρα η βάση του Ισλάμ σαν πνευματική κίνηση, σαν θρησκεία, στις γραφές δίνει το δικαίωμα στη γυναίκα να χωρίσει το σύζυγό της. Άρα δεν μπαίνουμε καν στη διαδικασία του συζυγικού βιασμού από τη στιγμή που μπορείς κάλλιστα να πας να χωρίσεις τον άντρα σου όταν δεν τον θέλεις πια. Όταν ερωτικά δεν σου κάνει αίσθηση, τον χωρίζεις και τελειώνει η υπόθεση. Εάν ερωτικά σου κάνει αίσθηση ο άντρας σου, και μιλάω από πείρα,
χαρά σου. Να έρθει να σου πει, εννοείται ότι το θέλεις. Άρα, η βάση, οι κανόνες που μας έχουν δώσει ο Θεός και ο προφήτης, έχουν τη γυναίκα της δίνουν τη γυναίκα τέτοια εργαλεία, ούτως ώστε να μην χρειαστεί να ανεχτεί έναν βιασμό μέσα στο γάμο. Τώρα, όσον αφορά τη Σαρία, όπως ήδη είπα στο προηγούμενο βίντεο, η Σαρία δεν είναι τέλεια. Η Σαρία πρέπει να αλλάξει. Η Σαρία αφήνει παραθυράκια. Η Σαρία δεν επιτρέπει το βιασμό. Παρ' όλα αυτά, επειδή, όπως ήδη είπα, οι νομοθέτες όλοι ήταν άνδρες και φυσικά οι κοινωνικές επιρροές έπαιξαν σημαντικό ρόλο στην νομοθεσία, αφήνει παραθυράκια, ούτως ώστε ένας βιασμός μέσα στο γάμο να μπορεί να υπάρξει. Και αυτά τα παραθυράκια είναι που πρέπει να κλείσουν. Γι' αυτό χρειάζεται αναμόρφωση η Σαρία. Αλλά είναι παράλογο να ακυρώνεις όλη τη θρησκεία, να ακυρώνεις το πνευματικό κομμάτι, επειδή υπάρχουν παραθυράκια στο νομικό κομμάτι, στο νόμο. Και πείτε μου εσείς ποια νομοθεσία δεν έχει παραθυράκια. Και επειδή μέχρι τώρα καλά τα λέω σαν ακαδημαϊκός και προσπαθώ να σας μιλάω ήρεμα και ωραία, αλλά μην ξεχνάμε, είμαι κριτικιά και αυτό, ό,τι θρησκεία και να έχεις, δεν αλλάζει. Τώρα απευθύνομαι στο συγκεκριμένο άτομο, το οποίο δεν το γνωρίζω και ελπίζω να μην το γνωρίσω ποτέ, αλλά και σε άλλου είδους άτομα τα οποία θέλουν να τρολάρουνε. Ακούστε κάτι. Ο χρόνος μου είναι πολύτιμος. Και επίσης, πριν έρθεις να με ρωτήσεις εμένα, γιατί στη θρησκεία την οποία έχω επιλέξει, και πρόσεχε, εγώ αδερφέ την επέλεξα. Εγώ έκατσα τον κόλλο μου και διάβασα. Έχω περάσει πολλά χρόνια να διαβάσω. Επέλεξα αυτό που είμαι. Εσύ το επέλεξες ή απλά στο δώσανε? Μπήκες στη διαδικασία να μάθεις, να σκεφτείς, έχεις διαβάσει καν τη βίβλο? Το να διαβάζεις, να βρίσκεις βιντεάκια στο YouTube και να μπαίνεις Wikipedia είναι εύκολο. Αλλά δεν είναι η πηγή. Άρα, πριν έρθεις σε μένα να με βάλεις στη γωνία ή να προσπαθήσεις να με βάλεις στη γωνία, γιατί δεν μπορείς να με βάλεις στη γωνία, αλλά πριν προσπαθήσεις να με βάλεις στη γωνία και να με κάνεις να νιώσω άσχημα για την πίστη μου ή να με βάλεις στη διαδικασία να πρέπει να υπερασπιστώ κάτι, για κοίτα λίγο και τη δική σου την καμπούρα. Και μιλάω τώρα σαν Ελληνίδα. Γιατί μπορείς να πας να μιλήσεις σε έναν Άραβα και να πεις εμείς στην Ελλάδα αυτό δεν τα έχουμε. Αδερφέ, εγώ στην Ελλάδα ζούσα μέχρι τα 32 μου. Και παντρεύτηκα στην Ελλάδα και χώρισα στην Ελλάδα. Και όλοι, σόγια, ξαδέρφες, φίλες, Ελληνίδες. Και ξέρετε, εμείς οι γυναίκες μεταξύ μας τα λέμε. Για πέ μου τώρα εσύ, στην Ελλάδα, όλες οι σύζυγοι που συνευρίσκονται ερωτικά με τους σύζυγους τους, θέλουνε τους σύζυγους τους? Θα σου πω εγώ ότι όχι, δεν θέλουν τους σύζυγους τους. Οι περισσότερες, μετά τα πρώτα 6-7 χρόνια, δεν θέλουν τους σύζυγους τους. Όχι όλες, ευτυχώς. Οι περισσότερες όμως δεν το θέλουν. Και υπάρχουν γυναίκες οι οποίες, εντάξει, πέφτουν εκεί, ανοίγουν τα πόδια, μέχρι ότι να τελειώσει το 5 λεπτό. Για να μην μπουν στη διαδικασία να έχουν καυγάδες. Κλασική συμβουλή που παίρνεις όταν πρωτοπαντρευτείς. Μέχρι και περιστάσεις, ναι, που πραγματικά η γυναίκα το λέει ξεκάθαρα ότι εγώ δεν θέλω και ο άντρας συνεχίζει ακάθεκτος και το κάνει. Και πες μου τώρα εσύ στο χριστιανισμό, τι λέει, ποια είναι η τιμωρία του άντρα που συνευρίσκεται ερωτικά με τη γυναίκα του παρά τη θέλησή της? Αυτός είναι ο βιασμός. Να γίνεται κάτι παρά τη θέλησή σου. Υπάρχει στο χριστιανισμό? Δεν υπάρχει, τι κρίμα. Ας αφήσουμε το χριστιανισμό, γιατί στην Ελλάδα πλέον οι χριστιανοί δεν είναι χριστιανοί. Δεν ζουν σύμφωνα με τις χριστιανικές παραδόσεις. Στο νομικό καθεστώς, τι λέει το ελληνικό δίκαιο για το βιασμό μέσα στο γάμο? Λέει κάτι? Δεν λέει τίποτα. Άρα, εάν η κοινωνία την οποία αντιπαραθέτεις σε μένα ή η θρησκεία την οποία αντιπαραθέτεις σε μένα, η θρησκεία σου, η κοινωνία σου,
δεν έχει διευθετήσει αυτό το πολύ ευαίσθητο θέμα, το οποίο πρέπει να διευθετηθεί σε όλες τις θρησκείες και σε όλες τις κοινωνίες. Εάν όμως η δική σου κοινωνία και η δική σου θρησκεία δεν το έχει διευθετήσει ακόμα, μην απαιτείς από εμένα να υπερασπιστώ ή δεν ξέρω, να νιώσω άσχημα, γιατί αυτό ουσιαστικά θέλουν τα τρόλ, να με κάνουν να νιώσω άσχημα ή να σας κάνουν εσάς εκεί έξω όσοι βρίσκεστε σε μια παρόμοια θέση. Για κάτι το οποίο στη δική μου θρησκεία δεν γίνεται ακόμα, δεν έχει διευθετηθεί ακόμα. Βέβαια, όπως ήδη ανέφερα στο προηγούμενο βίντεο, στο δεύτερο βίντεο για τη Σαρία, ευτυχώς οι γυναικείες φωνές μέσα στο Ισλάμ δυναμώνουν κάθε μέρα. Ζητάνε οι γυναίκες, γράφουν βιβλία, φτιάχνουν οργανώσεις, ζητάνε να μπει και η φωνή γυναικεία μέσα στη Σαρία και κάποια στιγμή όλα αυτά τα κακό κείμενα που ναι υπάρχουν και είναι κακό κείμενα, δεν είναι νόμιμο να ξαναπώ, απλά υπάρχει το παραθυράκι που επιτρέπει σε κάτι τέτοιο να συμβεί, το οποίο παραθυράκι υπάρχει και στο χριστιανισμό, υπάρχει και σε secular, σε μη θρησκευτικούς νόμους, στην Ελλάδα για παράδειγμα. Στο Ισλάμ αυτό έχει αρχίσει. Οι γυναίκες έχουν αρχίσει και μιλάνε και απαιτούν τα πράγματα να αλλάξουν. Άρα θα αλλάξει. Σύντομα. Αν όχι στη δική μου ζωή, λίγα χρόνια αργότερα. Αλλά θα αλλάξει. Αλλά, για να κλείσω το βίντεο, γιατί νομίζω έχει πάει πολύ, εσείς που είστε μουσουλμάνοι, μην μπαίνετε σε διαδικασία μάθετε να διαλέγετε τις μάχες σας. Μην φοβάστε να παραδέχεστε ότι κάποια πράγματα να είναι κακοσκήμενα. Αλλά είναι σημαντικό να ξέρουμε γιατί είναι τα κακοσκήμενα και πού ακριβώς είναι το πρόβλημα. Οι γενικεύσεις, ο βιασμός είναι επιτρεπόμενος στο Ισλάμ, αυτό είναι ψέμα. Δεν επιτρέπεται. Δεν είναι νόμιμο. Ο Θεός δεν είπε άντρες βιάζετε τις γυναίκες σας. Είπε το αντίθετο. Κάτι το οποίο στο χριστιανισμό δεν υπάρχει. Αλλά είπαμε αυτό θα το συζητήσουμε στο βίντεο που θα κάνω σχετικά με το Ισλάμ και το σεξ. Είναι ένα κακό κείμενο. Όσον αφορά τη θέση της γυναίκας στο Ισλάμ, υπάρχουν πολλά κακό κείμενα και θα μου πεις και εσύ σαν γυναίκα και τσαμπουκαλού κριτικιά πώς και δέχτηκες. Γιατί ξέρω πού ακριβώς είναι το πρόβλημα. Δεν είναι στο Θεό. Δεν είπε ο Θεός ότι πρέπει εμείς οι γυναίκες να μας συμπεριφέρονται με λιγότερο σεβασμό από τους άντρες. Άρα το πνευματικό κομμάτι εμένα με καλύπτει. Εγώ ξέρω ότι ο Θεός δεν με βλέπει σαν κατώτερο πλάσμα. Αυτοί που έχουν νομοθετήσει είναι άνθρωποι και έφτιαξαν τους νόμους σύμφωνα με τα δικά τους δεδομένα που ήταν άνδρες, άρα με πατριαρχικά πρότυπα, και σαν γυναίκα μουσουλμάνα, inshallah, μία μέρα θα βάλω και εγώ το δικό μου βοτσαλάκι να αλλάξει αυτό. Και να μπορούν 3 γενιές, 2 γενιές από τώρα γυναικών, όταν θα έρχεται κάποιος και τους λέει και γιατί ο βιασμός γυναικών είναι νόμιμος, να λέει όπα αδερφέ, δεν είναι παράνομος. Γιατί αλλάξανε τα πράγματα. Γι' αυτό έγινα μουσουλμάνα. Αυτά προς το παρόν. Έχω φουντώσει λίγο. Κάτι καταλάβατε και από τη γλώσσα. Γιατί είπαμε πάνω απ' όλα κριτικά. Καλά να περνάτε. Να προσέχετε τους εαυτούς σας. Να κρατάτε τα τοξικά άτομα έξω. Εσύ που έκανες την ερώτηση στο YouTube, στο σχόλιο φαντάζομαι, θα είδες το βίντεο μου. Μην έρθεις σε επαφή μαζί μου. Έχω πιο σημαντικά πράγματα να κάνω. Την ερώτησή σου την απάντησα. Και όλοι οι υπόλοιποι ελπίζω να σας δω σε κάποιο από τα υπόλοιπα βίντεο. Γεια σας.